Υπήρχε κάποτε ένας κόσμος γεμάτος πληγωμένα πλάσματα. Νόμιζαν πως η απληστία θα κλείσει τις πληγές τους. Μοιράζοντας πόνο, πίστευαν ότι οι ίδιοι θα πονάνε λιγότερο. Η αλαζονία τους έτρεφε, μα η πείνα τους ήταν ακόρεστη. Φυλάκιζαν τα πάντα στο πέρασμά τους, μέχρι που δεν είχαν τι άλλο να φυλακίσουν και φυλακίστηκαν τα ίδια. Η φυλακή τους είχε τη μορφή ενός κοστούμιου. Το ράψιμό του ήταν ο μοναδικός του σκοπός. Μηχανικά συνεχιζόταν η παραγωγή από γενιά σε γενιά. Ένας ατελείωτος κύκλος χρήσης του υφάσματος. Από τα κοστούμια των νεκρών στα παιδιά ξύλωναν και έραβαν. Τα σπίτια είχαν γίνει εργοστάσια και τα μέλη της οικογένειας ράφτες της φυλακής των απογόνων τους. Με τη βελόνα τρυπούσαν το δέρμα και η μπλε κλωστή τύλιγε το κορμί για πάντα. Όμως οι παιδικές ψυχές δεν άντεχαν τέτοιο πόνο. Φοβισμένες εγκατέλειπαν τα σώματα και το έσκαγαν από τα σπίτια. Μαζί τους έπαιρναν τις φωνές των παιδιών σαν λάφυρο. Έτσι τα άφηναν χωρίς μιλιά, να μεγαλώνουν άψυχα και σαν ενήλικες έπαιρναν τη θέση τους στην αλυσίδα παραγωγής. Οι ψυχές είχαν βρει καταφύγιο σε ένα εγκαταλελειμμένο νησί ηφαιστειογενές. Έχοντας κλέψει τις φωνές, συνεχώς τραγουδούσαν. Ήθελαν να ξυπνήσουν τα άδεια σώματα από το λίθαργό τους. Κάποια από αυτά άκουσαν το τραγούδι και αποφάσισαν να τα ακολουθήσουν. Μια γενναία απόφαση, καθώς το ταξίδι ήταν δύσκολο. Τα κοστούμια βάραιναν όλο και περισσότερο με το νερό, μέχρι που έπνιγαν τα σώματα. Ένα όμως τα κατάφερε. Έφτασε στη στεριά. Και κάπως έτσι άρχισε η ιστορία του στο νησί των παιδικών ψυχών. Κάθε του βήμα ήταν ένας άθλος. Το κοστούμι ήταν αφόρητο, πιο βαρύ από ποτέ. Είχε αλλάξει μορφή, είχε φουσκώσει και σχεδόν είχε καταπιεί το σώμα. Οι φωνές των ψυχών όμως ηχούσαν στα αυτιά του και του θύμιζαν το στόχο.
κρυμμένες πίσω από κάθε πέτρα στο νησί, παρακολουθούσαν το ταξίδι ενώ περίμεναν τα δικά τους σώματα να φτάσουν. Μέσα σε όλες τις φωνές προσπαθούσε να ξεχωρίσει τη δική του και σχεδόν σαν υπνοτισμένο την ακολουθούσε. Θα μπορούσε να βγάλει το κοστούμι. Καλύτερα όμως η ασφάλεια του πόνου παρά το άγνωστο. Ο φόβος το κρατούσε παγιδευμένο. Οι φωνές θα το οδηγήσουν στους κρατήρες, στο κέντρο του νησιού. Εκεί που η δική του ψυχή είχε βρει καταφύγιο.
ψυχή του κοριτσιού θα κατέληγε σε κάποιο άλλο παιδικό σώμα, μέχρι να φύγει ξανά και από αυτό. Οι ψυχές συνεχώς ταξίδευαν από το ένα σώμα στο άλλο, από τον πόνο στην ασφάλεια. Αυτός ήταν ο κύκλος της ζωής, όπως τα κοστούμια τον όρισαν. Μπορεί να μην πήρε πίσω την ψυχή της, αλλά το φορτίο της ελάφρυνε. Άφησε πίσω κάποια κομμάτια της φυλακής της. Ήταν κάτι το πρωτόγνωρο. Βάδιζε σιγά σιγά προς την ελευθερία, παρόλο που η παιδική της ψυχή δεν ήθελε να το πιστέψει. Ξαφνικά οι αισθήσεις της ζωντάνεψαν. Κάθε άγγιγμα είχε κρυμμένο μέσα του όλη την αλήθεια, που δεν μπορούσε να δει τόσο καιρό. Η εφορία όμως δεν θα κρατούσε για πολύ. Κάθε τι καινούριο γινόταν σιγά σιγά παλιό και η αίσθηση του καινού μέσα της επέστρεφε. Βρήκε ένα μικρό κομμάτι ελευθερίας, αλλά μετά από λίγο δεν ήξερε τι να το κάνει. Της έγινε βάρος. Μία μάταιη επανάληψη. Ίσως η μοναξιά να ήταν το τίμημα της απελευθέρωσης. Δεν είχε νόημα η ελπίδα, αφού δεν μπορούσε να τη μοιραστεί. Τα βήματα είχαν χάσει τη μαγεία τους. Ήταν τελείως μόνη. Ένιωθε πως κάπου εκεί έξω, πέρα από τον ορίζοντα, υπήρχαν κι άλλοι επιζώντες σαν κι αυτήν. Και ήταν αλήθεια. Για να τους αναζητήσει όμως, έπρεπε να φύγει από το νησί, αφήνοντας για πάντα πίσω της ό,τι τη βάραινε. Γυμνό σώμα έψαχνε το άλλο, σαν μικρές τελείες στο χάρτη του κόσμου που έλκονται. Θα βρισκόντουσαν. Αλλά πρώτα έπρεπε να ταξιδέψουν μόνα τους.
ζωής της μόλις είχε ξεκινήσει. Ήταν ένα απλό κορίτσι. Δεν είχε κάτι το ξεχωριστό. Αλλά κατάφερε να αφήσει τον κόσμο λίγο διαφορετικό από ό,τι τον βρήκε. Έσπασε μία αλυσίδα πόνο. Όλα τα γυμνά σώματα ήταν καθημερινοί ήρωες. Η τόλμη τους έδωσε δύναμη και σε άλλα σώματα να ξεκινήσουν το ταξίδι προς την ελευθερία. Κάπως έτσι, σιγά σιγά, η μορφή της οικογένειας, της γειτονιάς, του κόσμου άλλαξε. Ξύπνησαν όλοι από το λίθαργό τους. Η παραγωγή των κοστούμιών σταμάτησε και όλες οι ψυχές γύρισαν εκεί που ανήκαν. Τελικά, η σκιά που τους κάλυπτε ήταν δώρο. Οι πληγές του κόσμου επουλώθηκαν. Τέλος καλό, όλα καλά.